Σε παρακαλώ, εγώ ακολουθώ διατροφή για τον Μπάζ Γιάννενα. Τι ακολουθείς? High content σήμερα. 20% λίπος. Σε παρακαλώ, 20 είπε ο διατροφολόγος, δεν φταίω εγώ, με βάλει στο μηχάνημα. Θα μου πεις σε ποια πηγαίνει, αν την πληρώνω και εγώ να λέει ότι έχω 8. Να σου πω, εδώ φλεβίτσα. Δεν θα πω, γιατί το ξέρω χρόνια, δεν θα πω πως την έχει βγάλει. Τι μέρα είναι και τι ώρα είναι? Παρασκευή, η ώρα είναι 9 και 4. 10 η ώρα πρέπει να έχουμε φύγει ήδη. Τα αφεντικά που θέλουν να πάει, το κλείσαμε το μαγαζί. Τίποτα, απουσία πρώτη ώρα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Σήμερα, παιδιά, έχουμε πάρτι. Θα γίνει χαμός. Εγώ θα είμαι παρουσία, θα είμαι τσιλιαδόρος. Τσιλιαδόρος, γιατί θα κάνουμε στο πάρτι? Όχι τσιλιαδόρος, μπερδεύτηκα, τσεκαδόρος. Σου βγήκε λίγο πετράλαινα. Τι θα γίνει στο πάρτι, ρε μαλάκα? Ξέρεις τι θέλω, ρε φίλε, από την ώρα που άρχισα το πάρτι. Να πω σε έναν να έρθει στο πάρτι και να μου πει ποιο πάρτι. Και να του πω πάρτι. Πάμε να κάνουμε all check. Ελάτε μαζί μου, παιδιά. Ξέρεις τι είναι το όλιτσε κανονικά, Ναι, ξέρω. Αυτό εδώ. Όχι, δεν θέλω, μου το έχουν κάνει στην προπόνηση και έμαθα. Τώρα όμως πρέπει να μπει εδώ κάτω, φίλε. Ωραία. Καταπακτή. Καταπακτή, ρε φίλε. Εδώ μπαίνω, πέρα όχι, μπαίνω νομίζω. και ρίχνω και γαλάνι πνάκο. Βγάζουμε εδώ πέρα ο λαδοδείκτης. Δεν ξέρω καν άμα λέγεται λαδοδείκτης. Τι φτιάχνεις πάλι κάτω στο χαρτάσιο? Κάπτεν έκανα all check. Oh. Όλα είναι κομπλέ. Θα μας συστήσεις στο κοινό. Έχουμε Από εδώ ο fanbase. Παριζίδητος Captain John έχει προϋπηρεσία σε τίδες κοντενεράδικα, σε πλοία γραμμή, σε 60 μέτρα σαν αυτό εκεί πέρα. Τα πάντα, τα πάντα. Υποβρύχιο. όλα. Υποβρύχιο στο ποινί, σαν επίσκεψη. Θα στον παραδίδω να πει δύο λόγια για τον εαυτό του. Ευχαριστώ πολύ για τον πρόλογο που μου έκανε εδώ ο αξιότιμος Δάφης που έχω Παύλη μηχανικός. Παύλη ψυχή του πλοίου, γιατί είναι πάρα πολύ καλό παιδί. Τώρα, όσον αφορά για εμένα, εγώ είμαι καπετάνιος εδώ και 4 χρόνια. Αποφύτησα από τη σχολή της Ύδρας ως πρώτο σχολής το 2011. 1 hour later. Σε συνάρτηση με τα παιδιά που έχουν το σκάφος, οι οποίοι είναι καλοί επαγγελματίες, έχουμε φροντίσει να έχουμε ένα ωραίο και εναρμονισμένο εργασιακό περιβάλλον, το οποίο μεταφέρεται και στον επιβάτη. Αυτό. Είναι η μόνη φορά που μιλάς σοβαρά, να ξέρεις. Από εδώ και πέρα το αφήνεις το επίσημο. Οκ, εντάξει. Θα μας βγάλεις το νούμερο. Θα δεις σήμερα. Αυτό κόψτε, γιατί έπεσε μες στο νερό. Ότι κόβουμε ένα δεκάρικο, το έχουμε δει αυτό. Αλήθεια λες. Ναι. Όλα μέσα. Φίλε, το μαγαζί το έχουν κλείσει 10 η ώρα. Εμείς φεύγουμε από εδώ, από το λιμάνι. Κοίτα τι ώρα είναι. Θα γούσταρα πάρα πολύ να αργήσει και να φύγουμε όντως. Εντάξει, αυτό θα ήθελα κι εγώ να το κάνουμε, αλλά μετά θα μας πρίζουνε, οπότε δεν γίνεται. Αλλά εγώ ξέρεις, θα γούσταρα, ρε φίλε, μια μέρα να πάρουμε το σκάφος έτσι βράδυ και να φύγουμε. Εγώ, ας πούμε, εσύ άμα θες, ο καπετάνιος, να φορτώσουμε τίποτα ωραίες παρουσίες και να φύγουμε. Και να περάσουν από εδώ τα αφεντικά και να δουν ότι λείπει. Αλλά μην το βάλεις αυτό. Θα σου δώσω το δεκάρικο, θα σου δώσω το κόψω. Θα το βάλω σίγουρα. Έλα Σπυρό, μπαίνει κόσμος, έρχεται κόσμος. Έρχομαι εγώ και θα βάλω το κάπτεν να βάζει τον κόσμο. Όχι, όχι, δεν είναι κανείς εδώ. Φίλε μου, η λευκή το ξόλερ, μπρο. Εντάξει, έγινε. Εσύ βάλε κόσμο, όχι τον κάπτεν. Οκ, κομπλέ, έγινε. Την Πώς γλιτώσαμε. έφταξε έτσι, Την ρε? γλιτώσαμε. Γεια σου λέει. Πώς τώρα, μαλάκα, με σακουλές, Lidl. Τώρα πετάει φλέβαρε, τώρα είναι. Πού είσαι, κάνεις. Το λέω ότι ζαριστό. Α, κάτσε, πού να μείνεις χωρίς μπλούζα. Θέλω να είναι ένας μόνιμα μέσα και ένας να βοηθάει. Εσύ είσαι ο κάπτεν, δεν κουβαλάς. Εγώ πήγα 5 φορές. Greek φιλότιμο. Άμα πέφτει πού εδώ το καλοκαίρι και δεν θέλει κανένας να κάνει τίποτα όμως μαλάκα, θα φύγει το φιλότιμο. Τώρα είναι καλοί όλοι, Τώρα που Μάιο είναι μήνα. χαλαρά είναι καλή όλοι, ναι. Ζέστη, ήρθες εδώ, 40 βαθμοί, Ωραία είναι σήμερα. Γαμάει, ρε. Τις τελευταίες 3 μέρες είναι πολύ ζεστά. Είμαστε έτοιμοι, έχουν έρθει όλοι. Όχι. Όχι, ακόμα περιμένουμε κόσμο. πειράζει. Πόσο 20 άτομα δεν περιμένεις τώρα? 25, 30. Δεν έχουν έρθει καν. Δεν πειράζει. Έχουν πληρώσει όμως. Αυτό έχει σημασία. Βασικό. Ο Πολ που πήγε Μπερνιτσές. Ναι, Θα έρθουν μετά με βάρκα καταδρομικά. έτσι άκουσα. Μου είπε ότι δεν θέλει να σε βιντεοσκοπήσουμε καθόλου αυτήν. οπότε Καλά, φεύγει, ούτως ή άλλως γίνει και πίσω. δεν βιντεοσκοπούμε πελάτες, μόνο όσοι μας το ζητάνε. Εντάξει, Στο από Terms πίσω- and Conditions πίσω- έχει μια παραγραφούλα μικρή μέσα που δεν διαβάζει ποτέ κανένας, που κάνει accept ότι στο σκάφος δέχονται βιντεοσκόπηση για τα social media. Αλήθεια. Α, γαμά. Καλό. Αλλά δεν το έχει δει κανένας. Δυνατό και Παρ' όλα πράγμα. αυτά το πατάνε. Έδειξε μπαλίτσα το αφεντικό, Προβλέπουμε για να έχουμε. Να μαθαίνεις εσύ που είσαι το νέο αίμα, μαθαίνεις. Καλά ρε μαλάκα. Κάθε μέρα σκάσε εδώ το πρωί με πουγάτσες, με ψωμιά, μέλια και βούτυρα. Και τώρα που είπαμε ότι θα έρθει η κάμερα, μου κάνεις ο διτρός ρε μαλάκα. Αχλάκια. Κάθε πρωί έρχεται εδώ και στείνει μπουφέ εδώ που παίχνεις ρε. Πουγάτσα, ψωμί, μέλι, βούτυρο, ψωμούρες εδώ, μερέντες. Και τώρα μου έρχεται, του είπαμε θα τραβήξουμε κάμερα και έχει έρθει με αχλάδι ρε. Είναι τη διατροφή, αγαπητέ. Είσαι? Σε παρακαλώ, είναι τη διατροφή. Πότε θα φάμε του ομόρου, πότε θα φάμε και αυτά. Σε παρακαλώ πολύ. Μετά θα τα πούμε μετά. Τι λέει ο παίχτης ρε μαλάκα. Σε παρακαλώ, εγώ ακολουθώ διατροφή για τον Μπάζ Γιάννενα. Τι ακολουθείς? Διατροφή για τον Μπάζ Γιάννενα. Τι εννοείς για τον Μπαζιάννα? Θα παίζω στον Μπάζ Γιάννενα από τον Οκτώβριο. High content σήμερα. Καλά ρε μαλακή τη λευκή τα έχω στα γλάρια. Για μέρα, ρε.
Καλοκαίρι καπετάνιος, χειμώνα τερματοφύλακας. Το έχεις ξαναδεί? Όχι. Ούτε εγώ. Πρώτη φορά. Έπαιζα πέρσι στο Δεσπρωτόφωτο, στο Παζιάννενα. Τι έπαιζες πέρσι? Στο Δεσπρωτό. Γάμα εθνική. Έπαιζες στον εθνική. Γάμα. Ο Πας τι είναι? Γάμα είναι. Τελευταίος λογικά. Γάμα είναι. Γάμα είναι. Έπαιζα από την Α στη Γάμα. Ο γαμήθηκε. 20% λίπος. Σε παρακαλώ, 20 είπε η ιατροφολόγος. Δεν φταίω εγώ, με βάλει στο μηχάνημα. Θα μου πεις σε ποια πηγαίνει, αν την πληρώνω και εγώ να λέει ότι έχω 8. Δεν φταίω εγώ, τη ομάδα είναι. Του είπε ο προπονητής του θέλω μετρήσεις. Πήγε σε κάνα χωριό εδώ στην Κέρκυρα, της είπε πάρε 200 και θα γράψεις maximum 20. Να σου πω, Έλα. λέει είναι της ομάδας. Ποιας ομάδας? Ο τροφολόγος λέει της ομάδας. Η ομάδα έπεσε από Α σε Γ. Α, ναι, πέσα και Μήπως τα στάντα. συνδέεται αυτό? Α, πολύ πιθανό, πολύ πιθανό. Ήμουνα στο Δεσπρωτό πέρσι, όχι στα Γιάννενα. Φέτος θα είμαι στα Γιάννενα. Η μεταγραφή θα γίνει τον Ιούλιο. Εγώ τι να σου πω. Δεν βλέπω και μπάλα, όχι τίποτα άλλο. Και να βλέπα βέβαια, δεν θα βλέπα τον Παζιάννα που είναι ωμέγα εθνική, αλλά. Αν παίξει όμως δεν θα βλέπεις τώρα. Α, ναι, ναι, εννοείται. Τώρα θα βλέπω. Εγώ ντοκουμέντα. Το συμβόλαιο δείξε μας. Φωτογραφίες σου, συμβόλαιο. Το συμβόλαιο ρε. Confidential Είναι confidential, δεν μπορώ. Ντοκουμέντα. Το κομμέντρε, μαλά. Και εγώ θα πάω να παίξω. Πρωτός, ο προπονητής. Και εγώ. Μην μιλάς. Φίλε. Για να λέτε. Και εγώ μπορώ να πάω σε κάνα γήπεδο να παίξω 5x5 και να σου πω ότι παίζω στην Μπαρσελόνα, ρε μαλάκα. Μαλάκα δεν τράπηκες αλήθεια σήμερα που σου είπαμε θα έχουμε κάμερα να κάνεις ότι τόσα χλάδια. Δεν τράπηκες, ρε μαλάκα. Του είπαμε ότι θα τα ανεβάσουμε και φοβάται μην το δει κανένα στην ομάδα που είχε γαμηθεί στις μπουγάτες από όταν έχει έρθει. Και τώρα τρώει αχλάδια. Δεν τρέπεσαι, ρε μαλάκα. Κάθε βράδυ πάω για τρέξιμο, μου λέει κάνω δίαιτα. Και από όταν έχει έρθει εδώ πέρα φίλο ο τύπος είναι κάθε μέρα σφολιά τα μπουγάτσα, σφολιά τα μπουγάτσα, ρε. Εμείς εδώ είμαστε αντρικοί, είμαστε τίμοι. Το παραδέχεσαι με αχλάδι. Όταν έγινε άνθρωπος και περιμένει τώρα να μου πει ότι τρώει για πρωινό μισό αχλάδι. Ξέρεις γιατί? Γιατί βλέπει το άλλο πλήρωμα χωρίς μπλούζες. Βλέπει τον Ντόμ και τον Νίκο χωρίς μπλούζα και λέει μαλάκα δεν είναι δύσκολα. Πόσο καλά μπάλα. Το πρωί έφαγα μισό σάντουιτς από το βρώμικο. Τι έφυγες? Μισό σάντουιτς από το βρώμικο. Το κόψα στη μέση πρωί? για πρωινό. Το έχεις αγοράσει το βράδυ, βγήκε. Ναι. Μισό για σήμερα, μισό για αύριο. Το πρωί το πρωί. Σχολιάσε μια διατροφή λίγο. Ρόδο, στο λέω, ρε, αλήθεια. Τρώει ένα σαντουιτσάκι το πρωί, μετά έχουμε τις μπρουσκέτες. Θα φάει μία μπρουσκέτα όμως. Το πρωί τρώει ένα σαντουιτσάκι με κάνα σαλάμι μέσα, λίγο ντοματούλα, λίγο αγκουράκι, ξέρεις. Έχετε το καλύτερο πάρ. Σαλάτα αρκετή, χωρίς ντομάτα, λουκάνικο πολύ. Και 2 σουβλάκια, ξέρεις, light. Έχει πάρει φίλοι ένα πιάτο και το έχει γεμίσει. Καλαμάκια, λουκάνικα και τζατζίκι. Και όπως είναι εκεί, έχει γεμίσει το πιάτο τώρα λουκάνικα και κρέατα. Λουκάνικο, σοβαρό λουκάνικο. Λέω καθόλου σαλάτα θα φας, μου λέει. Με πειράζει η ντομάτα, μου λέει, με φουσκώνει, με πρίζει η ντομάτα. Δεν τράπηκε ρε μαλάκα να το πει. Αυτό υπάρχει όμως, εντάξει. Υπάρχει αυτό. Ρε μαλάκα μας κορυδεύεις. Να σου πω. Δεν έχεις ιδέα ο παίχτης εδώ τι λουκάνικο τρώει κάθε μέρα. Ως πότε θα είναι έτσι άδεια εδώ πέρα? Έχουμε ακόμα. Μα όχι πολύ, καμιά δεκαετία μέρες. Να μπει Ιουνίος. Αν μπει Ιουνίος, τι 10. Τι λέω ρε μαλάκα. Η Δευτέρα είναι Ιούνιο. Δευτέρα έχει κόσμο εδώ. Ψυχολογικό είναι. Όχι. Απλά νομίζω ότι φέτος είναι λίγο πεσμένα. Γενικά. Δεν είναι λίγο πεσμένα. Εσύ που ταξιδεύεις πολύ, δεν έχεις δει λίγο πεσμένα. Φαίνεται λίγο πεσμένο, ναι. Δεν έχει τόσο πολύ κόσμο το νησί ακόμα. Α, σιγά σιγά. Εμείς κομπλέ είμαστε, αλλά τώρα έφυγε και ο καιρός. Τώρα, εδώ έχουμε 4-5 μέρες ήλιο. Πριν είχαμε βροχή μέχρι την προηγούμενη μήνα. Πιστεύεις θα γίνει extend σεζόν πιο μετά δηλαδή ή όχι? Του άλλου μεγάλη είναι η σεζόν εδώ. Να έχει φύγει λίγο η αβεβαιότητα. Άμα έχει φύγει η αβεβαιότητα, καλά θα είναι. Extend, ναι, μπορεί. Αρχές Οκτώβρη να είναι όπως δεν ήταν παράδειγμα οι αρχές Μάη. Ενδεχομένως να έχει καλύτερο κόσμο, να έχει πιο πολύ κόσμο. Ποιότητα. Ναι, ποιότητα δεν είναι, είναι τα νούμερα αρεσί. Αφού όντως υπάρχει αβεβαιότητα. Δεν πιστεύω ότι έχουν κάτσει να κλείσουν τόσο πολύ διακοπές το καλοκαίρι. Θα είναι όλα τελευταία στιγμή. Μπορεί να γίνει κάνα πικ σε 10 μέρες και να ξεκινήσουν να βαράνε κρατήσεις παντού. Αλλά γενικά νομίζω και οι αεροπορικές εδώ στην Κέρκυρα είναι λίγο πεσμένες. Είναι κουράστηκες? Όχι, φίλε, αυτά που λες δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχει στο λεξιλόγιο μου η λέξη κουράστηκες. Το έγραψες. Ναι. Θα το παίξουμε πάλι μέσα Ιουλίου. Μέσα Ιουλίου. Έχεις δει μέσα Ιουλίου. Αυτό δεν έχει θέμα με την κούραση. Απλά και η παπάρι. Μπορεί να νομίζει ότι δουλεύει πολύ, αλλά δεν είναι αποτελεσματικό. Όχι, εντάξει, ο Ράφα είναι πάντα αποτελεσματικό. Εδώ χειραψία εδώ. Εντάξει, καμιά φορά όμως όντως και ο παπάρι, το παραδέχομαι. Έχετε πολύ υγιή σχέση. Έχουμε μια πολύ υγιή επαγγελματική σχέση και είμαστε και δύο straight, κατά κύριο λόγο. Γιατί αυτό, άμα το κόψει εσύ και το παίξει πουθενά, γαμηθήκαμε μετά. Ειδικά άμα τα μαγειρεύεις εκεί που λέει έχετε υγιή σχέση, ναι, έχουμε υγιή σχέση, θα το κάνει έτσι. Καλά, φαίνεται λίγο από του άλλου. Υγραεριος ή τυρόπιτα στριχτή? Και τα δύο. Τι είναι? Καλώς τον. Καλώς τον. Έχεις έρθει την καλύτερη περίοδο. Στο walkie-talkie και ανέρχονται οι κάμερες για να κρατήσει την ανάσα του, ρε. Να σου πω, στα κόλπα δεν έχει τίποτα καλό φαγόσιμο εδώ. Τέλος τα φαγητά, παιδιά, μόνο κρέας. Ο Τόμ έχει δύο βασικές διαφορές σε σχέση με πέρσι. Η πρώτη δεν έχει κάνει διατροφή και η δεύτερη είναι παντρεμένος. Το πρώτο δεν φαίνεται. Ρε μαλάκα, μπράβο, έχεις πάρει καλά. Κάνεις, ωραίος, μπράβο. Κάτι γίνεται. Που σκοτίνεσαι. Ο Τόμ έχει πάρει ποσοστό Έχουμε ένα ήδη. κουτί. Όχι, Ρε, κουτάκια, ρε. Α, ωραία, ανοίξουμε τα μπάρι. Σκάει αλλιώς, ρε φίλε. Sky fresh
ο Τόμ φέτος. Τι? Και ο Ράφα και ο Τόμ κάνουν πολύ φρέσ φέτος. Μπέρμπερ γυαλάκι, ωραίος. Μαλάκα τον παίρνει την πρώτη χρονιά με να τον σου πρώτο πω. Μπουργκουάρ 300 ευρώ. Τεστερώνει τέζα φέτος. Όχι, δεν έχω στέγνομα. Είναι daddy bod. Να σου πω, εδώ φλεβίτσα. Δεν θα πω, γιατί το ξέρω χρόνια, δεν θα πω πως την έχει βγάλει. Εντάξει, θα πω. Να πάρω λίγο Με το νερό άλλο. και ζάχαρη. Βάζει 3 κουταλιές ζάχαρη σε ένα ποτήρι νερό, το ανακατεύει και Το μυστικό. Να σου πω, μισό, πριν πεις κάτι. Πέρυσι τι έλεγε σε κάθε βίντεο, τι έλεγε. Ότι δεν παίρνει φάρμακο. Ότι θα μπει φέτος φάρμακο. Ναι, αλλά στο Φέτος. πρώτο βίντεο που τραβήξαμε φέτος είπα ότι δεν μπήκα. Μαλάκες. Το πιστεύουμε ή όχι. Έτσι θα ήμουν, άμα είχα πάρει φάρμακο. Δεν θα ήμουν έτσι. Πού θα ήσουν, ρε μάνα. Φιλέ, δεν έχεις ιδέα. Θα ήμουν ημίθεος. Τώρα δεν είμαι. Τώρα απλά έχω κάνει λίγο διατροφή. Θα μας πει το TikTok άμα είσαι μύθος ή όχι. Ναι. Έχω κάνει και τα του, κοιτά. OnlyFans τώρα, πάμε. Μαλακά. Να ανέβει ο Τόμ πάνω για να γίνεις άγριος. Εμένα το πρωί με πιάσεις με την καλή και μου λες αλλάξουμε λίγο content φέτος. Μας γράφουν μαλακίες και τέτοια και τώρα με έχεις πάρει από τα μαλλιά. Τι είναι αυτό, ρε. Αυτό είναι ο λόγος που επιβίωσα πέρσι το καλοκαίρι και μάλλον θα επιβιώσω και φέτος το καλοκαίρι. Λοιπόν, είναι ό,τι καλύτερο έχω βάλει στη μούρη μου, φιλέ. Presiderm, water resistant, transparent λέει, 50 SPF. Είναι το μόνο φίλε που έχω βάλει στη θάλασσα και δεν φεύγει και κρατάει και καλά. Και το βάζω και στα τατού πίσω. Ό,τι καλύτερο. Το έχω πάρει και στο ράφα. Αλλά αυτό είναι μελαμψός από μόνος του και δεν του φαίνεται. Όχι, αλήθεια είναι ότι καλύτερο έχω βάλει στη Θα μούρη. το δοκιμάσουμε. Φίλε, εγώ το καλοκαίρι να ξέρει, μπορεί να φύγω χωρίς μαγιό το πρωί, χωρίς τέτοια στίκα εδώ. Δεν φεύγω. Μπορεί να γυρίσω πίσω. Αν δεν έχω μαγιό, θα κάνουμε τη βερμούδα. Δεν πειράζει. Δεν είναι δύσκολα, φίλε. Είναι τέλη Μάη και το UV είναι αλλού. Τι ψάχνεις τις τρύπες μέσα, ρε. Ψάχνει γάντια για το Οδύσσια. Δεν έχω ναύτη πάνω. Υπερόλαιο μεγάλο. Πολύ μεγάλο. Τι λες, ρε. 3,5 ώρα μήνυμα το πρωί. Πυρετό, μπρο, έτσι, μπρο, αλλιώς. Μαλάκα, έτσι κάναμε και εμείς στο ναυτικό όταν είχαμε βγει το βράδυ και το πέραμε σε ρί. Εδώ δεν είναι ναυτικό. Πόσες Λατίνες άσχημα είναι. Γιατί ο Νίκος έχει έρθει φέτος μάγρες διαθέσεις. Και οι Λατίνες το ίδιο. Α, καλά, οι Λατίνες άστο. Το Οδύσσια φέτος ξέρεις τι είναι. Ό,τι έλεγε ο μπαμπάς όλων. Ξέρεις ποιος είναι ο μπαμπάς όλων? Ο Ακάλυπτος. Και οι παντρεμένοι έχουν ψυχή. Το Οδύσσια είναι μία σπήρα αρσενικών με πύρα θηλυκών. Αυτό είναι το Οδύσσια. Συμφωνείς? Βάζω λίγο ρε φίλε, γιατί εδώ έχει έρθει ο Dave να είμαστε λίγο fresh. Έχω πει ότι είσαι ο επόμενος manager, ιδιοκτήτης μελλοντικά και βάζεις flipper. Ναι, αλλά δεν έχω Όχι, ναι, αλλά πες έχεις δίκιο αφεντικό. Έχεις δίκιο αφεντικό. Πώς με είδες. Πολύ καλός. Έτσι πρέπει να λέει. Σαπουνόπερα η φάση. Εδώ, εδώ. ναι, σαπουνόπερα, ναι. Κοίτα, κοίτα πώς πάει ρε μαλάκα. Είναι η επιτομή του showman αυτό το πράγμα. Ναι. Τι μαλάκες, τι κάνετε. Εμείς είπαμε να πάμε να τραβήξουμε. Εσύ τι κάνεις? Αφού ο Τόμι μου είπε να έρθω εδώ να το ξύσω. Καλά ρε μαλάκα, δεν είπαμε. Άστο, φύγε Τόμι, πάρτε και φύγε. Με έχετε τρελάνει σήμερα. Όχι, δεν το κάνω με το σκηνή. Θα το κάνω εγώ, πένα, δεν χρειάζομαι τίποτα από εσάς. Στο φυσικό του περιβάλλον τώρα. Ωραία, χαλαρά, φέτος. Να σου πω, ρε αφεντικό, πώς θα γίνεις. Εδώ στο τρίψε. Με ρωτάνε που τα άμαθες αυτά τα κόλπα. Πώς φέρνει τον Τίνο πιο μικρό του σκάφους, Ναι. Είναι ο ειδικός των ειδικών επιχειρήσεων ο Ράφα. Μην τα δείχνεις αυτά εδώ πέρα. Μην τα δείχνεις αυτά. Και χαράσουμε, το βλέπεις. Αυτό είναι στημένο. Ναι, Το έχετε στήσει εσείς, ναι. Έβλεπα τα βιντεάκια ρε, στο TikTok που είχε ανεβάσει ο Dave και εμένα μου αρέσει να χαζεύω στα comments, να κάθομαι στα comments να βλέπω. Κατάλαβα. Τα σχόλια στο TikTok δεν είναι ψάχνουμε είναι σχρά. Ρε φίλε, τα πρώτα συνήθως είναι τα καλύτερα, αλλά έχει και κάτι διαμαντάκια όσο πας κάτω-κάτω. Και επειδή εσύ είσαι και καλός roaster, έχουμε ένα comment στο βίντεο που είσαι στους παξούς με το Tommy. Ο user 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Το κατάλαβες δηλαδή. Something. Ο βράχος με το μουσι πόσο τον έχει. Έτσι από περιέργεια ρωτάω. Ωραία, δηλαδή στήσατε αυτό. Εγώ τι θέλετε να απαντήσω τώρα δηλαδή. Τι θέλω να πω νούμερο δηλαδή. Ωραία, Ρώτα λοιπόν, ότι η Λίζ. στο επόμενο βίντεο που είναι ο τέτοιος, ο Tommy με το Μούτσο, με το Λούτσο. Με τον Λούτσο. Με τον Αυτό Λούτσο. είναι το πρώτο TikTok που τραβήξαμε και ήταν εκεί. Ναι. Λέει γιατί σφίγγεται ρε παιδιά ο Μούτσος τόσο πολύ. Μούτσο νου σε μένα τον Ντόμ. Τον Ντόμ από τον Ελτόρο. Ο Τόμ δεν σφίγγεται να ξέρεις. Το φυσικό του είναι έτσι. Είναι λίγο έτσι τσάμπι χοντρούλης Οκ. με εμείς. Και από κάτω Θα με λέει κράξεις τώρα. στο βίντεο που είστε πάλι στους παξούς. Λέει για εσένα. Η Ποιος? Ράτσελ. Ρέισελ εννοείς. Η Ράτσελ, μαλάκα. Ράτσελ είναι αυτό. Μαλάκα σκετός ρε μαλάκα. Ράτσελ είναι. Ρέισελ ρε μαλάκα, προφορά στα αγγλικά. Μια φορά παραμυθάς, πάντα παραμυθάς. Λέει για τον Ντόμ που είναι και καβλαντίζει έξω στα βράχια. Ναι. Εντάξει, δίκιο έχει. Το αποδέχομαι. Έχει Λοιπόν. δίκιο. Αλλά δουλεύει. Φίλε- Να μην το τρώνε, ρε φίλε, το παραμύθι. Φταίω εγώ. Μετά έχουμε το βιντεάκι που είναι ο Νίκος στο τιμόνι. Που ρε φίλε, ο Νίκος γενικά το καλύτερο παιδί εδώ μέσα νομίζω και πέσαν όλοι να το φάνε σε αυτό το βίντεο. Είναι το καλύτερο και το πιο έξυπνο. Είπε απλά ότι άμα περνάμε, μας βλέπετε στη θάλασσα να περνάμε
φρονάμε επειδή δεν μπορούμε να κάνουμε τόσες πολλές κινήσεις τόσο γρήγορα. Να προσέχετε. Διάβασε το πρώτο comment. Ωραίος γλόμπε. Ναι. Εντάξει, αυτό είναι καθαρά ζήλια γιατί ο Νίκος μοιάζει με τον John Sins. Δεν είναι μόνο το εμφανισιακό που μοιάζει στον John Sins από το λαιμό και πάνω, είναι και άλλα. Για τον Νίκο συγκεκριμένα. Επομένως, ο μπρο που το γράφει εδώ, ο CCK που έχει μια γελάδα για αυτό το προφίλ, ζηλεύει. Στο βίντεο που είναι ο Πολ, στο βίντεο που λέει ότι τώρα που τελειώνει η σεζόν θα πάνε και θα μας παρατήσουν οι γκόμενες και θα πάνε σε αυτούς με τα σαλέ. Με μεγάλη χαρά θα απαντήσω ότι ξεκίνησε η περίοδος που χωρίζουν αυτούς με τα σαλέ και τα ξαναφτιάχνουν με εμάς που έχουμε τα σκάφη. Σωστό. Γράφει ο Φεράτο Πυράτο, αυτό το 80's marketing με τους ελληνομπαστούνοκάπηδες, απορώ πως περνάει. Ρώτα αυτούς που βλέπουν τα βίντεο, φίλε, δεν ξέρω. Αυτό το βίντεο έχει πάει κάνα 200k στο TikTok. Άρα. Και ο Φεράτο Πυράτο φαίνεται να μην έχει πολλά views στο TikTok. Ο Φεράτο Πυράτο λογικά είναι Ιταλός από τη Βόρεια Ήπειρο. Κάτι τέτοιο, δεν ξέρω. Εγώ θα. Το μην το βάλεις, δεν είμαστε ρατσιστές, έχουμε φίλους. Θα μου μάθει μένα τα ψάρια, θέλω και εγώ να πάθω σοκ, top marketing. Όποιο θες, γι' αυτό σου λέω. Αυτά τα λένε άντρες ή γυναίκες. Οι γυναίκες τα λένε. Εντάξει, και εγώ σίγουρα. σοκ θα πάθαινα. Ο Τόμ μπορεί να μάθει σε όλες τα ψάρια. Έχουν απόλυτο δίκιο. Ο Κόνος official είναι μεγάλος ο Λούτσος. Του Τόμ. Ναι. Δεν ξέρω, δεν απαντώ. Ρωτάει η Αεκτζού, θα μου Ξέρει τον μάθει Νίκο. και εμένα τα ψάρια. Να έρθει στην Κέρκυρα να κλείσει εκδρομή, να ρωτήσει τον Τόμ αυτοπροσώπως. Boom boom, Λίνα Καλορίνα. Ναι, Ρωτάει. αυτό είναι legit το όνομα, λογικά Ναι, για ναι, TikTok. ναι, ρε. ναι, Θα είναι ναι. καλή ερώτηση. Φίλε, δεν είναι Καρολίνα, το διάβασα λάθος. Είναι boom boom, Λίνα Κολαρίνα. Ξαφνικά πίνασα για Λούτσο και έχω δυσανεξία στα θαλασσινά. Εντάξει, όταν μπαίνει Μάιος, γενικά μια μεγάλη μερίδα του γυναικείου πληθυσμού που έχει στην Κέρκυρα πεινάει για Λούτσο. Τα ιστρογόνα, Τα ιστρογόνα, ναι, φερομόνι, μυρίζει φερομόνες. Τέλεια. Όλο το λιμάνι μυρίζει φερομόνες. Μια παράκληση, παιδιά, σε αυτούς που κάνουν hate comments να είναι πιο δημιουργικά την άλλη φορά και πιο aggressive. Και περισσότερα. Να πεις, Στο βίντεο που είσαι εσύ, ντυμένος κανονικά και απλά εξηγεί για το yoga retreat που έχουν βάλει στο Δύσια. Ναι. Σοβαρό βίντεο, ωραίο. Είναι ο Σερ Μάρκος από κάτω. Μερακλής είναι. Γράφει ο Σερ Μάρκος για το Σπύρο. Κάνε απλά OnlyFans, please. το ακούω. Και από κάτω είναι μια απάντηση. Εγώ πίστευα ότι θα το είχε απαντήσει ο Σπύρος, κάτι έξυπνο. Από τον user unknown θα κάνει πάταγο με μια φωτιά. Το OnlyFans στο δικό μου. Ναι. Άμα τα βρούμε σκούρα και συνεχιστεί κανένα πόλεμο για 2-3 χρόνια ακόμα, μπορεί να κάνουμε μαζί με τη γυναίκα μου. Να κάνουμε ντουο. Είναι ένα βίντεο το οποίο κάνουμε πρόμο. Και του έχει γράψει του παίχτη εδώ, του κάμεραμάν Ναι. από κάτω. Μακάρι ο ΑΕΔ ο κάμεραμάν. Και αυτό που το έχει γράψει είναι αυτό. Είναι ο κάμεραμάν. Παίχτε που είναι από κάτω εδώ συμφωνούν. Και το βίντεο είναι για την κοπέλα του. Δεν έχει καταλάβει να ξέρει. Κάμεραμάν από τα Lidl μα πέθανε. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι δεν έχουν άδικο. Βγάζει τώρα εμένα. Εμένα δεν θέλει να με δει κανένα. Από πίσω έχει content. Παίξατε καλή μπάλα. Συμφωνεί. Φίλε, είναι πάρα πολλοί αυτοί που κάνουν να ξέρετε ότι πέραμε ωραία. Best Survivor. Λοιπόν, αυτό κοροϊδεύα ένα φίλο μου τον Γιώργο που είναι και στο βίντεο πέρυσι στο Λιμάκο από την Genesis. Του είχα πει ότι είχαν κάνει πρόταση στον Dom να πάρει να δουλέψει κάμεραμαν. Να, τι λέω ρε μαλάκα. Να πάει Survivor, αλλά επειδή είναι καπετάνιο, είπαμε θα πάω εγώ ρε. Με 10.000 το μήνα. Το πίστεψε ο Φρανός γιατί και εγώ τι μαλακές τη λέω ωραία. Και ξέχασα να του πω μετά ότι του κάνω πλάκα ρε. Και περάσανε καμιά 20 μέρες. Και πέρα το είχε πει και από εδώ και από εκεί. Και μετά είμαστε σε ένα τραπέζι και κάτι έλεγε για Survivor και τέτοια. Λέω ρε μαλάκα, λέω πλάκα σου κάνα. Μου λέει ρε μαλάκα, εγώ το πίστεψα. Είναι πολλοί που το γράφουν από κάτω. Επομένως, αν για κάποιο λόγο δεν πάει καλά η σεζόν ποτέ, έχουμε επιλογές να ξέρει. Αχ, να ήμουν ο καφές. Εγώ πρέπει να στα διαβάζω. Αυτό που έχω να πω εγώ, μάγκες, είναι ότι γενικά πολλοί άντρες τις φύγουν τη βίδα τελικά. Εγώ δεν ξέρω από αυτά. Κύριε Πολ, τι είναι χειρότερο, να προετοιμάζεσαι για τη σεζόν ή να είσαι μέσα στη σεζόν? Το χειρότερο είναι η προετοιμασία. Το μέσα όταν μπει, κολυμπά. Άμα κάνει την καλή προετοιμασία που κάνουμε το χειμώνα, το όλο ρολάρει τέλεια μετά. Ποιο είναι το challenge η προετοιμασία? Να ξέρει τι θα του καπνίσει να θέλουν το καλοκαίρι. Από το προσωπικό είναι το πιο δύσκολο προφανώς. Να βρει καλό προσωπικό και τα άλλα τα παίζουμε μπαλίτσα. Γεωπολιτικά, τσαγχώνουνε. Και πολιτικά, ρε φίλε, έχουμε περάσει μια φάση COVID, τα ήταν στα ανάκατα. Έχουμε περάσει πόλεμο Ρωσία-Ισραήλ. Κάθε χρόνο κάτι περνάει. Είμαστε η γενιά που τίποτα ποτέ δεν ήταν normal. Πάντα κάπου τον πίνουμε. Είμαστε έτοιμοι για όλα. Κάθε χρόνο ξέρουμε ότι κάτι θα σκάσει. Τώρα έτσι που έχει πάει η κατάσταση με την επιχείρησή σας, έχετε 2 σκάφη, τι έχει πολύ νόημα, να πάρετε τρίτο ή να πάτε σε κάποιο άλλο κλάδο? Κοίτα, σίγουρα έχουμε χώρο να το αναπτύξουμε κι άλλο. Αλλά όπως μπαίνει στο χώρο, υπάρχουν και άλλες ευκαιρίες, κουβέντες που συζητάμε. Σίγουρα γύρω από το tech κοιτάμε τη φάση, προχωράμε. Tech, spoil, μπορείς να μας κάνεις? Όχι ακόμα, είναι έκπληξη. Είναι κάτι στα σκαριά που φτιάχνετε. Αλλά δεν κάθεστε ήσυχοι δηλαδή. Σε τρώει συνέχεια. Ξέρεις που δοκιμάζεις 10, τα 9 δεν βγαίνουν, ένα μπορεί να βγει, και πώς πάει. Πάμε για το unicorn. Πες ρε μαλάκα εδώ δώσε 2-3 συμβουλές στα παιδιά που είναι στην εμποροπλιάρχου σαν σε ένα καλή ώρα και πάνε και μπαρικάδουν όλο τον χρόνο. Ποιο είναι το βέλτιστο σενάριο? Θα σου πω, επειδή αυτή την ερώτηση
ερώτηση μου τι κάνουν και πολλοί στο περίγυρό μου. Πρώτον, αρχικά υπάρχουν πολλά παιδιά που πιστεύουν ότι από τη στιγμή που παίρνεις το χαρτί της ΑΕΝ, το πτυχίο, μονόδρομος είναι τα δεξαμενόπλαια. Υπάρχουν πάρα πολλές πόρτες που ανοίγονται από τη στιγμή που παίρνεις αυτό το πτυχίο. Μπορείς να ασχοληθείς με τη σεζόν, άμα είσαι μηχανικός του εμπορικού ναυτικού, μπορείς μετά να ανοίξεις δικιά σου επιχείρηση, μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα. Οπότε, παιδιά, δεν είναι μονόδρομος στα δεξαμενόπλαια. Ας πούμε, εγώ έχω επιλέξει το καλοκαίρι να κάθομαι εδώ πέρα στην Ελλάδα να κάνω σεζόν 6 μήνες και να μπαρκάρω το χειμώνα. Έτσι δεν μένω και πίσω κοινωνικά και έχω και την ευκαιρία να ζω κάπως σαν να κάνω διακοπές και να δουλεύω ταυτόχρονα. Και το χειμώνα, αντί να είμαι στην Αθήνα και να μην κάνω τίποτα, διαλέγω να μπαρκάρω. Επίσης, υπάρχουν πολλά παιδιά που είναι στην εστίαση και δεν μένουν ευχαριστημένοι, αλλά από την άλλη δεν έχουν ούτε τον χρόνο ούτε την οικονομική άνεση να αρχίσουν μια σχολή και 4 χρόνια να ακολουθούν αυτό. Γιατί στην Ακαδημία του Εμπορικού Ναυτικού πρέπει να είσαι κάθε μέρα, είναι σαν να είσαι στο σχολείο, παίρνεις παρουσίες κανονικά. Καταλαβαίνω ότι για μερικούς αυτό μπορεί να είναι λίγο δύσκολο. Οπότε είναι δύο απλά πράγματα. Ναυτικό φυλάδιο και πρώτο κύκλο σωστικών. Ξέρω ανθρώπους που αλλάξαν καριέρα στα 30 τους, ας πούμε, και τώρα στα 35 είναι λοστρόμοι σε γιότ και έχουν πάρα πολύ καλές απολαβές. Οπότε δεν είναι αργά και στα 25, 26, 27 χρονών να είσαι, μπορείς να το κάνεις αυτό και να καταλήγεις να παίρνεις ένα πολύ καλό μισθό. Καλά τα είπε. Η εστίαση που κόλλαγε. Οι περισσότεροι που δεν κάνουν τίποτα με τη ζωή τους είναι εστίαση. Είναι καφέδες, ντελιβεράδες, μπάρμαν. Αυτή είναι. Δεν το κατακρίνεις, δεν είναι τίποτα με τη ζωή τους. Κοίτα, ξέρω άτομα βάζουν που... σαν βασικό μαλάκα, βάζουν το μήνα παραπάνω από ό,τι βγάζει το χειμώνα. Ένα παιδί που δουλεύει στέλεχος επιχείρηση και είναι έτσι νέος, ας πούμε, ηλικιακά. Δεν υποτιμώ καθόλου τα παιδιά που δουλεύουν στην εστίαση. Υπάρχουν παιδιά που είναι μπάρμαν, ας πούμε, και βγάζουν πάρα πολύ καλά λεφτά ή στο σέρβις, μερικοί το αγαπάνε, τους αρέσει. Απλά ξέρω ακόμα πάρα πολλά παιδιά που δεν είναι ευχαριστημένοι και γκρινιάζουν και φοβούνται για το μέλλον. Αυτά τα παιδιά μπορούν να δοκιμάσουν και αυτό το τρόπο. Μπορεί να τους αρέσει αυτό. Δηλαδή, όποια παιδιά μας στείλουν του χρόνου για τη θέση τη δικιά σου, να τους απαντήσουμε κανονικά και να το λάβουν υπόψη. Άμα μπορούν να κάνουν αυτά που κάνω εγώ, ναι, εννοείται, γιατί όχι. Το βάλτο. Βάλτο που μπαίνει ανάμεσα. Μπορούμε και εμείς του χρόνου τα παιδιά που θα μας στείλουν για τη θέση του, γιατί κάθε χρόνο μας στέλνουν καμιά 150 βιογραφικά, να τα εξετάσουμε ανάλογα και να κρίνουμε. Να σου πω, άμα βρεις κάποιον καλύτερο από μένα, ρε φίλε, πάρ' τον. Ρε, πες του ρε μαλάκα, αυτό θα με μάνατζερ, δεν με νοιάζει. Εντάξει, αυτό περιμένω να μου το πει ο ίδιος, δεν θα το πω εγώ. Το έχουμε δώσει χέρια. Δεν έχει γίνει ακόμα το deal άμα θα παίρνω 5.000 ή 5.200. Εγώ θα ήμουν ευχαριστημένος, άντε θα πέσω μέχρι τα 5.150. Άμα με ρίξει κάτω μέσα σε 2 λεπτά, θα το τα δώσουμε. Δύσκολο, δύσκολο. Πού πάει? Όπως θες είναι, ρε. Μας παίρνει τη θέση. Όχι, δεν παίζουν αυτά εδώ πέρα. I hope you had a day well spent. Thank you. So see you. Don't be late.